Έλα φίλε, κάποιος περιμένει τη γραμμή. Ναι. Ναι φίλε. Γεια σου Ραντόπουλε. Γεια σου φίλε. Άρης είμαι εγώ, Αριανάρα. Ζαφουδάρι. Με την Πόρτον δεν άξιζα μισό Τι σχέση έχεις τώρα? Δεν έχεις πει, άμα μιλήσεις, μίλα φίλε. Λέγε φίλε. Με την Πόρτο δεν άξιζα με την ισοπαλία, θέλω να πω. Γιατί με ποια ομάδα δεν αξίζαμε. Αξίζαμε τη μύτη. Εσύ η Ηρακλειδέα παλιό, Σουτσέκη τι μιλάς. Μίλα, εντάξει. Πες. Με το καπέλο καουμπόι της πλάκας. Μούρτες και με το καπέλο πλάκο. Καμπόι της κακιάς ώρα. Τα γελάδια που πάει Κάτσε να ακούω. Λέγε φίλε, λέγε. Σάκη το λένε αυτό, όχι ωραία. Θέλω να πω για τον Άρη και δεν με αφήνει ο κύριος εκεί πέρα αριστερά. Το έκτρωμα της κοινωνίας. Παρακαλώ πιο πολύ. Γιατί υπάρχει το ραδιοτηλεοπτικό. Ναι, ο σταθμός πλήρωσε 5.000 ευρώ πρόστιμο, δεν είμαστε εμείς γραμμένοι. Θα μιλήσουμε ποτέ. Θα μιλήσουμε ποτέ. Ηρακλειδέα, βούλωσε το φιλέ. Άντε. Μόνο ο Άρης θα μιλάει και ο Πάοκ εδώ. Άιτε. Θα μιλήσουμε ποτέ. Άντε Ραπτόπουλε, βάλει την τάξη λίγο. Μα αφού μιλάει ρε φίλε. Βάλω φήμοτρο εσένα, Πόσο μια πάτσα να χαρούμε κι εμείς. Λέγε. Για τον Άρη είπαμε, θέλω να μιλήσω. Άντε ρε με τον Άρη ρε. Εσύ τι μιλάς τώρα ρε. Άντε από εδώ. Άμα θα διώξετε πολύ. Λέγε φίλε, λέγε. Μην θα μιλήσει κανείς. Λέγε. Πιστεύω φίλε. Άντε πάλι. Ρε αυτό που θα μιλήσουμε ποτέ. Λέγε. Άντε. Άντε πληρώνει το. Άντε να πούμε. Κάμερα μάψη η κάμερα. Μόνο στους Αγιανούς θέλω να μιλήσω. Σε κανέναν άλλο. Παιδιά, θέλω τη γνώμη σας για τον Άρη φέτος. Εγώ πιστεύω ότι θα πάει περίπου όπως πέσει. Δεν είμαστε τόσο καλοί. Θέλω τη γνώμη του. Φίλε, ο Άρης έχει κάνει καλές μεταγραφές. Ναι, τον αμορώ τον εκατομμύριο. Εσύ, η Ηρακλειδέα πολύ μιλάτε, Έλαμε εκεί χαμούρα. Άντε Ηρακλειδέα, η Χαμουραμπίπη. Η Ηρακλειδέα, σκάσε να μιλήσω, θέλω να μιλήσουν οι φίλοι μου. Μπουγάτσα, τη γνώμη σου θέλω. Το πούπουλο είναι. Σκάσε Ηρακλειδέα. Το πούπουλο πήρε. Λέγε φίλε, λέγε γιατί είμαστε φίλε. Θέλω τη γνώμη του Μπουγάτσα και του Ζάχου για τον Άρη. Εγώ πιστεύω ότι ο Άρης θα πάει καλά φέτος. Ναι, σου δεν το δω. Φίλε, φέτος ο Άρης πάει στο κουμπό που πιστεύω. Ο Ερνάντες είναι καλύτερος στο... Όχι, Ζάχο, έτσι είναι κανονική μου φωνή. Τώρα που το λέει το παραπειρώ αυτή είναι φωνή. Είχε ένα καφέ πριν, αλλά εντάξει, έτσι είναι κανονική. Δεν περιμένεις φίλε φέτος να φτάσει αριστοπρό. Αλήθεια ρε Μπουγάτσα, με το χαμπίδι θα τους βάλεις του πόκρε. Εσύ Παοκλή τι πετάγεσαι τώρα βρε. Πέρσι τι έγινε. Παοκλή. Πέρσι τι έγινε, κάτι με εξήνει η μήμη μου. Τι έγινε, θα τα πούμε και τα παιδιά εδώ πέρα δίπλα. Τι έγινε. Πες ρε Μπουγάτσα ρε. Άντε ρε Αργανάρα μια ζωή. Σούπερ 3. Άντε τη φίλη την τριάρα και μίλα. Άντε τη φίλε, γεια σου. Ευχαριστούμε. Πάμε στον επόμενο φίλο, ναι. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Θα ήθελα να πω δύο πράγματα. Τι ομάδες εσύ ρε καταρχήν. Εγώ είμαι ΠΑΟΚ, αλλά θα σου πω κάτι άλλο λοιπόν. Αυτό που λέει κάτι έμαθα για κάτι αγώνες με κάνα 17 που θες κατοχή να τρέξεις. Ναι φίλε, προκαλώ. Λοιπόν, εγώ σου δίνω το τούπα από τον άποβα για έναν αγώνα. Δεν ήταν άποβα φίλε. Πάνω στην τούπα εκεί, πρώτον ένα μου 12 εκεί πέρα. Δεν ένα δεσμού της αντοχής. Πάνω σε καφατζόλια θα θυμάμαι. Πάμε και μετά πάμε και κανένα γύρο. Λοιπόν, δεύτερον. Εσύ φίλε δεν τρως γύρους. Εγώ είμαι αφικτής του στήλου, φίλοι, δεν τρώω. Λοιπόν, εγώ δεύτερο. Άκουσα κάτι να λέει το Ζάχο, στον Μπουγάτη κάτι για vlog. Θα πω ένα vlog.
Για μπλοκ, ποιο μπλοκ της Eurovision, είναι από το Ανατολικό, τι μπλοκ μας λέει. Για απαντήστε. Τι μπλοκ μας λέει. Το pop ρε φίλε, θέλω να είσαι δηλαδή, το pop. Το pop, Παναθηναϊκό, Ολυμπιακό και άλλοι. Και με ποιο είναι να σπάσει το pop εσύ. Ποδοσφαιρική ένωση του κέντρου. Αυτό που λέει στον ΠΑΟΚ φέτος. Το ΠΑΟΚ. Κοίταξε φίλο. Το ΠΑΟΚ. ΠΑΟΚ το λέτε εσείς του ΠΑΟΚτήρες ορισμένοι. Έχετε έρθει στο γήπεδο και ξέρεις μας ακούς. Ακούγεται όλα. Μίλα. Ναι, φίλε. Εγώ πιστεύω ότι το κυπελάκι θα το χτυπήσουμε φέτος. Κυπελάκι. Κάνει συμπεράκι το από τώρα χτυπήσουμε. Εσύ φίλε που κάνεις κουτ το παγωτό δεν μπορεί να πάει στο κύπελο. Μου μιλάς για κύπελο. Το κύπελο βαρύταν για Έλα κόφτωνα μωρέ κόφτωνα. Και το κύπελο το παγωτό βαρύτουμε. Μα δεν είναι το κύπελο. Εντάξει με το 2003 κανονικά εμείς πρέπει να το πάρουμε, αλλά με δούπα παίξαμε. Και τι μας τώρα. Και βρήκα να κάνουμε έτσι το θα το σηκώσουμε τον Κορτίδα. Τυπικό. Τι έγινε, Τυπικά της παιδί και εμείς ήμασταν και υπαρχούνται περισσότερα εισιτήρια. Αν δεν ήταν παρόλα. Κάμε το βλάκα. Πάμε στον επόμενο. Ναι, Ραπτόπουλε. Έλα φίλε. Τι γίνεται ρε Ραπτόπουλε. Μια χαρά ρε φίλε, πώς πάνε. Καλά, Ηρακλειδέας είμαι. Ναι. Έτσι μα κουκουλά, έτσι κράτα λίγο τη σημαία και για τον Ηρακλή εκεί πέρα, γιατί πολλοί να πούμε μιλάνε οι άλλοι και σε έχουν βάλει στην μπούκα. Με το ρέμο. Γιατί ρε φίλε, Δεν είπα τίποτα. ο Ρεύος μια χαρά είναι και εσύ το ζαβοράκι έχεις, τι έγινε. Δεν είπα τίποτα, σαν πολύ ηρωνία δεν είναι. Να σε ρωτήσω κάτι φίλε, πάσε ρε. Τα τραγουδάκια τζάμπα, ωραία μου. Εντάξει, εσύ σκόρνα, κάνε μου καμιά εξαγωγή στο τσιμπλάκα. Ευλάκα. Να σε ρωτήσω κάτι φίλε, ωραίο, Εσύ τι πρόβλημα έχετε ρε αυτό που λέμε τις μετοχές να πούμε με δείξεις πρωτοδική που πας ρε φίλε. Πάω ρε φίλε, όχι θα τον πάω που είναι με την εξυγίαση. Πάω ούτε ΑΕΚ. Εντάξει, είναι μια Εξυγίαση 100 χρόνια ακούω, εγώ τουλάχιστον είμαι περήφανος που είμαι Ηρακλειδέας. Αυτόνομη θύρα 10 φίλε. Αυτόνομη θύρα 10. Θύρα 10 τουλάχιστον εμείς έχουμε παντελόνια, όχι σαν εσάς. Μαγιοφουστίτες, εφουστίτες. Αυτό να το πάρει στον ασκόπτωνα προκαλεί ο κύριος. Ραπτόπουλε, Ραπτόπουλε. Τέλος.